Είμαι 18 χρονών και λένε Βερόνικα και είμαι το μεγαλύτερο παιδί μιας πενταμελούς οικογένειας από την Αλβανία. Φύγαμε από την πατρίδα μου εξαιτίας της πείνας και της άσχημης οικονομικής κατάστασης. Περπατούσαμε τη νύχτα και κρυβόμαστε την ημέρα ώσπου φτάσαμε εξαπλημένοι στην Καστοριά. Οι πρώτοι μήνες ήταν πολύ πιο δύσκολοι από ό,τι στην Αλβανία. Αναγκαζόμαστε να κοιμόμαστε στο ύπαιθρο. Τις βροχερές νύχτες ψάχναμε υπόστεγα για να βγούμε για να προφυλαχθούμε. Οι γονείς μου που απασχολούνται από αγροτικές δουλειές και εγώ και τα αδέρφια μου αναγκαζόμαστε να πουλάμε χαρτομάτιλα και να ζητάμε βοήθεια από τους περαστικούς. Ύστερα από λίγο καιρό, ο πατέρας μου βρήκε δουλειά σε ένα αγρόκτημα και ο ιδιοκτήτης μας άφησε να μένουμε σε μια από τις αδικίες του. Τουλάχιστον είχαμε ένα μόνιμο μέρος να μείνουμε. Βέβαια, ο μισθός του πατέρα μου ήταν πολύ χαμηλός και δεν μπορούσαμε να καλύψουμε τις βασικές μας ανάγκες, με αποτέλεσμα το μικρό και παλιό μας ψυγείο να μένει πολλές φορές άδειο και εμείς πεινασμένοι. Μέχρι που αναγκαστήκαμε να ζητήσουμε βοήθεια από τον παπά του χωριού μας, ο οποίος μας έδωσε φαγητό από τα συσίτια από οργάνου. Τώρα, 5 χρόνια μετά, η μητέρα μου δουλεύει ως καθαρίστρια σε σπίτια και ο πατέρας μου, εκτός από εκείνη τη δουλειά, ασχολείται και με πρόσθετες αγροτικές εργασίες. Με αποτέλεσμα και οι δύο να λείπουν πολλές ώρες από το σπίτι και εγώ να αναγκάζομαι να κρατήσω το αδέρφι μου. Πηγαίνω στο νυχτερινό σχολείο, έχω κάνει φιλίες και ελπίζω σε ένα καλύτερο μέλλον. Βέβαια, το ψυγείο μας δεν είναι πλέον ποτέ άδειο, αλλά εγώ όταν ανοίγω την πόρτα, η καρδιά μου σφίγγεται από τον φόβο μήπως ξαναδώ εκείνη την εικόνα. Με λένε Μίνα, είμαι 20 χρονών και είμαι από τη Ρουμανία. Εγώ με τους γονείς μου αποφασίσαμε να μεταναστεύσουμε στην Ελλάδα λόγω οικονομικών προβλημάτων. Όταν φτάσαμε στην Ελλάδα ήμουν 8 χρονών και το μεγάλο μου όνειρο ήταν να γίνω μπαλαρίνα. Μόλις ήρθα στην Ελλάδα, η δασκάλα στο σχολείο ανακάλυψε πως είχα μεγάλο ταλέντο και με προέτρεψε να συμμετάσχω σε ένα πανελλήνιο διαγωνισμό. Μπαλέτο. Εκεί κατέκτησα την πρωτιά και κέρδισα την νέα υποτροφία σε μια κορυφαία σχολή μπαλέτου στην Ελλάδα. Μόλις αποφύτησα, βρέθηκα σε έναν διαγωνισμό του Βασιλικού Μπαλέτου στο Λονδίνο. Τώρα πια πρωταγωνιστώ σε συνεχείς παραστάσεις του Βασιλικού Μπαλέτου.